αυτή η Νίκη που έχει βάλει τους φακέλους μου. Δεν μπορώ να του βρω με τίποτα. Έχει ένα χάος εδώ πέρα. Πολύ. Ωραία. Έτοιμη η σκάλα μας. Μπορείτε να πάτε όμως λίγο πιο πίσω. Πήγαινετε εκεί στο μονοπατάκι να μην σας πέσει τίποτα στο κεφάλι. Εντάξει, μπαμπά. Ωχ, πέφτω. Πάλι όμως έβαλε ζέστη. Ευκαιρία να βουτήξω πάλι στην πισίνα. Αχ, πάγωσα. Πολύ ήσυχα είναι εδώ, δεν ακούγεται τίποτα. Πρόσεχε, η οροφή μπορεί να είναι ακόμα βρεγμένη και να γλιστράει. Όντως, γλιστράει πάρα πολύ. Αχ, βοήθεια, γλίστρισα. Ωχ, Μιχάλη, Κάντε άκρη, πηδάω. Αχ. Πηγαίνετε γρήγορα να φωνάξετε τη μαμά, δεν αισθάνομαι καλά, έχω πονοκέφαλο, το κεφάλι μου, ζαλίζομαι. Το στομάχι μου. Πω, δεν μπορώ καν